12 έχει ο μήνας του Γενάρη του 2013. Στη Βροντού της Κατερίνης είμαστε, κοντά στον Όλυμπο, και έχουμε έρθει στον Γιώργο τον Τζιμήτρη. Το βλέπετε κάτω εκεί στο βάθος. Θα μας κάνει μια πεταξιά, λέει και αυτός, για να δούμε τα πουλιά του 2013 του φίλου μας του Γιώργου. Όλα έτοιμα λοιπόν να γίνει και η εκκίνηση. Πάμε λοιπόν. Όλα έτοιμα λοιπόν. Εδώ βλέπουμε και τις εγκαταστάσεις. Βλέπουμε τα πουλιά να βγαίνουν. Μας κάνει και αυτό την πεταξιά του. Πάντα πέταγε πολύ καλά πουλιά ο Γιώργος. Και είναι και αυτός του θεαματικού περιστεριού. Έχουμε έρθει στα πλάγια, στα 50 μέτρα περίπου. Και εδώ βλέπουμε την ομάδα του Γιώργου. Ωραία κίνηση, πολύ ωραία. Έχουμε αυτά τα κολοκαλώδια μπροστά, αλλά θα το παλέψουμε, ναι. Ωραία, πολύ ωραία απλώς είναι τα πουλιά. Έχουν πιάσει από εκεί, βλέπουμε το ΜΕΑ και πάνε πίσω. Εδώ. Και είναι και στισιάρικα κι αυτά. Τελείως όρθια, ακίνητα. Μπράβο. Πω φεύγα. Ξαφανίζονται τα πουλιά. Πρέπει να αρχίσουμε τώρα τα ζωμαρίσματα. Ναι. Πήγανε, έχουν έρθει από πάνω. Από την πίσω μεριά φύγανε. Από εδώ τα περιμέναμε και πίσω. Να τα, εδώ είναι. Πολύ φεύγα, πάρα πολύ φεύγα. Και εδώ βλέπουμε τώρα όλη την ομάδα σύσσωμη. Τέρμα ζούμε είμαστε εδώ. Μπράβο Γιώργο, μπράβο. Τελείως ακίνητα. Δεν κουνάνε καθόλου. Όπως τα έχει βάλει τα πουλιά έχουν ξεραθεί. Μια τριάδα βλέπουμε τώρα εδώ. Θα τα αφήσει λέει πολύ. Και τέρμα ζούμε στον χρόνο αυτόν. Δεν έχουμε κόψει καθόλου. Εντάξει, τώρα δεν βλέπουμε και τίποτα. Βλέπουμε σκνίπες στα πουλιά. Αλλά είναι τελείως. Κάτσε λίγο να ανοίξουμε το πλάνο. Μπα, τα χάνουμε. Έχουν σκορπίσει τόσο πολύ. Ένα πετάνε. Ένα καρφωμένα. Μπράβο Γιώργο, μπράβο. Πολύ ωραία, πάρα πολύ ωραία. Στο πάτημα τα πουλιά τώρα ήδη κάτω έχουν εξανεμιστεί. Απλά έχει συννεφιά και τα βλέπουμε εμείς με την κάμερα. Κάτσε να πάμε και λίγο τώρα εδώ να ανοίξουμε το πλάνο. Εδώ πήγαμε από την πίσω μεριά. Να ζουμάρουμε. Στην τύχη ζουμάρουμε πάλι. Πολύ δύσκολα. Εδώ μια διαδούλα πιάσαμε στο πουθενά, κατά τύχη. Και επαναλαμβάνω στον χρόνο αυτό, Και αυτά έχουν έρθει τελείως από πάνω πάλι. Μπράβο ρε Γιώργο, μπράβο. Σε λίγο θα τα αφήσουμε τώρα να πάμε για το πεσό, γιατί παρόλα αυτά κοιτάξτε, ενώ έρχονται έχουν πάλι φεύγα, εξαφανίζονται τα πουλιά, έχουν εξαφανιστεί. Ωραίος ο Γιώργο. Μια διαδούλα Σούπερμαν. Ακούτε δηλώσεις από κάτω, παρακαλάνε για ένα αυγό. Δώσ' μας λέει ένα αυγό Γιώργο, να σωθούμε. Μάλλον πάμε τώρα από κάτω για το πεσό, γιατί είναι τα μόνα που πετάνε δύο μαζί, όλα τα άλλα πετάνε ένα-ένα. Πάμε από κάτω λοιπόν για το πεσό.
Και εδώ βλέπουμε και το φίλο μας τον Γιώργο από κάτω. Έχουμε έρθει. Είναι λίγο πριν τα γκρεμίσει. Πάμε για το γκρέμισμα τώρα. Και εδώ βλέπουμε και τα ενιστοθεί. Ναι, εντάξει, εντάξει. Θα είναι και το τελευταίο. Να ο Σαϊνάς. Ακριβώς, το Σαϊνά πιάσαμε. Ελπίζουμε να μην κάνει ζημιά. Όπου τα πουλιά κοσκινάνε, μαλλιοκούβαρα έρχονται. Παρόλο που είναι το Σαΐνι, τα βλέπετε, τα πιάσαμε τώρα με. Έχουμε την κάμερα στα χέρια και είμαστε ακριβώς κάτω από το κουμάσι. Τα βλέπετε τι γίνεται πάνω. Στρώσε Γιώργο, στρώσε. Είναι τόσο πολύ ψηλά, να ήρθανε, το πρώτο ήρθε. Όλα έρχονται. Μπράβο ρε Γιώργο, μπράβο. Στρώσε να πέσουνε. Πολύ ωραία. Μπράβο. Ο Σαϊνάς αλωνίζει, αλλά δεν πειράζει, τον έχουν τρυπήσει τα πουλιά. Τα έχει αγριέψει, να το Σαΐνι, τα πουλιά έχουν έρθει ωστόσο. Να το Σαΐνι εδώ είναι, το βλέπετε. Του Γιώργου τα πουλιά όμως το τρυπήσανε, το ξετρυπήσανε, δηλαδή τα μισά πέσανε πάνω του. Και χάζεψε, ο Σαϊνάς έχει χαζέψει, φεύγει. Παίρνει δρόμο, πάει για τον Όλυμπο. Πόξω ρε. Πρέπει να έρθαν όλα. Έχουν μείνει 2-3 πάνω, αλλά είναι αυτά που έχουν αγριέψει από το Σαϊνά. Εδώ είναι ο Σαΐνης, το βλέπετε. Τα έχει κόψει ο κερατάς στη μέση. Και έχουν μείνει 6-7 πουλιά από πάνω από το Σαϊνά. Και αυτή τη στιγμή είναι στο σβήσιμο το Σαΐνι και παίρνει ύψος για να τα κυνηγήσει. Συνέχεια παίρνει ύψος συνέχεια. Θα κάνει την τελευταία μάχη. Άμα πάρει, πήρε. Όχι Γιώργο. Δεν έχει μπει ακόμα. Τον εβλέπω το Σαϊνά. Ρίξε άλλη μία, Γιώργο. Μη φοβάσαι όμως, εντάξει, του φύγανε τα πουλιά, του φύγανε. Ήρθαν, ναι. Δεν έχεις φυσίγγια, αλλά έρχονται τα πουλιά, εντάξει, την κλειτώσαμε. Α, τώρα κυνηγάει. Το κερατά. Δεν πήρε, τάτος. Το γλίτωσε ο Γιώργο, εντάξει, άστα. Έλα, ρίξε τα πουλιά, εντάξει, έρχονται, ήρθανε. Να ο Σαϊνάς, δεν πήρε. Όχι, κυνήγησε ένα και δεν το πήρε. Ρίχτα. Όλα έχουν έρθει, ρίχτα. Ωραίο, μπράβο. Ήταν τρομερή η πτήση και είχε και Σαΐνι μέσα, είχε απ' όλα. Εδώ βλέπουμε και τον κόσμο κάτω, το λιγοστό. Αλλά πήρε πολύ χειροκρότημα. Ήταν γενναία πτήση. Τα έβαλε λέει με το Σαϊνά και νίκησε. Μπράβο ρε Γιώργο, μπράβο. Και εδώ βλέπουμε και τα πουλιά του Γιώργου. Αυτά μπορούμε να τα χαρακτηρίσουμε ήρωες. Πραγματικά δώσανε μάχη, πόλεμο με το Σαϊνά. Είναι και περιστερούκλες είναι. Έχουν κάτι ποδάρια. 2 μέτρα περιστέρια. Αυτά κύριε είναι τα περιστέρια του Γιώργου, του Τσιμήτρη, στη Βροντού της Κατερίνης. Έκανε μια πτήση τέλεια μπορούμε να πούμε. Είχε απ' όλα μέσα. Suspense, Σαϊνά είχε μέσα, πεσό δυνατό, ύψος και όρθια φτερά. Πολύ ωραία, όχι ωραία. Μέχρι και ο Σύφης συμφωνεί. Αυτά εδώ ήταν τα περιστέρια. Δεν τα φοράει το ράφι. Σκύβουνε για να μπορεί για να μπουν από κάτω. Είδες κάτι ποδάρια που έχουν σύμβει. Αυτά εδώ είναι. Νικήσανε και το Σάινο. Είναι και ο αντιπρόεδρος εδώ πέρα του συλλόγου. Από φέτος ο φίλος μας ο Γιώργος, ο Τσιμήτρης. Και άξιζε και τον κόπο που τον τραβήξαμε, γιατί είδαμε μια πτήση που τα έχει όλα. Λοιπόν, αντιπρόεδρε, συγχαρητήρια. Ακόμα μία φορά μας άφησες κάγκελο, έτσι, να λέμε την αλήθεια. Όχι, μπορούμε να κάνουμε. Εντάξει, είπες θα τα θυσιάσω, ας είναι και το Σαΐνι, να τα βγάλουμε ένα βίντεο και νομίζω ότι σου βγήκε σε καλό, γιατί ούτε θύμα είχαμε και τα πουλιά βγάλανε ένα πρόγραμμα τέλειο.
Δηλαδή ήταν φανταστικά σε όλες τις φάσεις. Και στο ύψος και στο μεσό. Παρόλο που μπήκε Σαΐνη και τα κόψε στη μέση, βουτήξανε και τώρα και τον τρυπήσανε. Το έχω τραβήξει, το βλέπουμε, θα τον δει ο κόσμος του Σαΐνα. Λοιπόν, γλιτώσαμε και από το Σαΐνη και έγινε μια πτήση ολοκληρωμένη για το 2013. Λοιπόν. Ναι, φίλε, εγώ να ευχηθώ καλή χρονιά σε όλο τον κόσμο και στους συλλόγους τώρα που θα πετάξουν καλά πετάγματα όλα τα παιδιά να έχουν. Αυτά. Και τον χρόνο πάλι με υγεία. Πάντως εγώ πιστεύω άμα πετάξουν σαν και τα δικά σου θα είναι τέλειες οι πεταξίες. Από μένα συγχαρητήρια. Ευχαριστώ πολύ. Άντε και του χρόνου.